Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει στις 9 ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το θέμα μας σήμερα. Θέλω να βάλω θέμα λίγο με τις επικοινωνίες, γιατί είπαμε ότι έχουμε τις επανασυνδέσεις και θέλω να δω αν σε είχε μπροστά αυτό το άτομο, τι θα σου έλεγε τώρα. Αυτό με ενδιαφέρει να μάθω. Δεν ξέρω αν θέλεις και εσύ αυτό να μάθεις, φαντάζομαι πως ναι. Αν σε είχε μπροστά του αυτή τη στιγμή, το άτομο που σε ενδιαφέρει τι θα σου έλεγε και ποιες θα είναι οι εξελίξεις. Λοιπόν, με την Πανσέλινο, Σελήνη. Ήθελε να σου κάνει αποκαλύψεις φυσικά, να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Εδώ σου λέει να ακούσεις τη διαίσθησή σου, τι σου λέει για μένα. Παίρνεις, λέει, κάποια σημάδια που είναι από το Θεό. Ανησυχείς, λέει, για μας χωρίς λόγο. Μη φοβάσαι και θα σου αποκαλύψω ό,τι είναι να σου αποκαλύψω για να ξεκαθαρίσουν τα πάντα μεταξύ μας. Ό,τι είναι κρυφό δηλαδή θέλει να το ξεκαθαρίσει αυτό το άτομο. Πάρα πολύ ωραία. Μας ξεκινάει. Βασιλιάς Ράβων εδώ, ενέργεια του τοξότη είπαμε γιατί έχουμε και τον γενέθλιο μήνα του. Λέει αρχικά αυτό ότι μην σταματήσεις να παλεύεις για μας, υπάρχουν κάποια θέματα που μας χωρίζουν ακόμα, περισσότερο είναι οι αρνητικές μας σκέψεις και οι δικές σου και οι δικές μου, γιατί περνάμε κάποια δύσκολα πράγματα αυτό το χρονικό διάστημα, οι δυσκολίες μας είναι πραγματικά έντονες, υπάρχουν θέματα με τα οικονομικά, υπάρχουν θέματα ότι προσπαθώ να με βοηθήσουν κάποιοι για να καταφέρω να είμαστε μαζί, θα το παλέψω λέει, αυτό σου λέει, και το λέει έντονα το τελευταίο χρονικό διάστημα στα ανοίγματα, ότι θέλει να παλέψει για αυτήν τη σχέση, απλά ίσως ζητήσει, από κάπου βοήθεια, μέχρι τώρα ζητούσε και δεν την έπαιρνε, πάντως εδώ λέει θα σε υπερασπιστώ μέχρι τέλους, υπερασπίζομαι τη σχέση μας, αυτό που θέλω μεταξύ μας, έχω αυτοπεποίθηση, προσπαθώ, θα προσπαθήσω να έχω όλη τη δύναμη για να κάνω την αλλαγή που θέλω στο μεταξύ μας και διαλέγω, κάνω μία επιλογή να δώσω μία μάχη για σένα που για μένα είναι πάρα πολύ σοφή αυτή η μάχη. Έχω λέει το κίνητρο, έχω τη σκέψη, έχω την έμπνευση, θέλει απλά να πάρω τα πράγματα στα χέρια μου και θα το κάνω και εσύ λέει να μην βλέπεις λέει το δέντρο, να βλέπεις το δάσος γιατί εγώ λέει θα έρθω κοντά σου και πάμε να δούμε τι γίνεται. Πάμε να δούμε τι ωραία πράγματα θα σου έλεγε, μια χαρά μας το ξεκινάει ξαναλέω. Τι θα σου έλεγε αυτό το άτομο αν σε είχε μπροστά του με το αστέρι, τι ωραία. Να έχεις πίστη, 2 φορές το λέει αυτό, να έχεις πίστη πως το μέλλον μας θα είναι τέλειο και τα όνειρα που έχουμε κάνει εμείς οι δύο θα γίνουν πραγματικότητα με κάποιες αλλαγές που θα έρθουν και θα τελειώσουν, είπαμε, τα δύσκολα κομμάτια που έχουμε ζήσει μέχρι τώρα. Πολύ σύντομα θα δεις από μένα ένα φως. Το φως έχει να κάνει με τα 6 ξύφη, τώρα που είμαστε και σε νέα σελήνη. Έχουμε, είπαμε, και την περίοδο της επανασύνδεσης. Αυτό το χρονικό διάστημα θέλει λοιπόν να έρθει για να ξεμπερδέψει με οτιδήποτε σας κρατάει χώρια. Βρίσκεται στον δρόμο, δηλαδή έχει ξεκινήσει την διαδικασία για να έρθει κοντά σου. Θέλω λέει να τα βρούμε μεταξύ μας, να τελειώσει αυτό το άρρωστο που ζούμε και αυτό λέει για κάποιους από εσάς μπορεί να χρειάζεται να γίνει μια μετακίνηση, να μετακινηθεί από κάπου αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου. Όλο όμως το άνοιγμα μέχρι τώρα μας μιλά ότι ήρθε η ώρα να τελειώσουν τα δύσκολα πράγματα που έχετε περάσει. Νιώθω πάρα πολλές τύψεις θα σου έλεγε και φοβάμαι τις δικές σου σκέψεις. Σε βλέπω κάθε βράδυ στον ύπνο μου, πετάγομαι στον όνειρό μου, υδρώνω, φοβάμαι, κλαίω, πετάγομαι, αγχώνομαι.
έχω ένα διαρκή άγχος, δεν με αφήνει να συγκεντρωθώ ούτε στα επαγγελματικά μου, ούτε εκεί που βρίσκομαι. Προσπαθώ να δημιουργήσω ένα είδος αυτοπεποίθησης για μένα, για να σταματήσω να φοβάμαι, αλλά δεν περιμένω, ενώ θέλω και ξέρω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, μερικές φορές με πιάνει παραπάνω φόβος και περιμένω το χειρότερη αντιμετώπιση από σένα. Έχω αργήσει, λέει, για να έρθω κοντά σου, γιατί φοβάμαι. Φοβάμαι και επίσης δεν ήμουν πιστός στο παρελθόν και τώρα θέλω να έρθω με όλη μου την ενέργεια, δηλαδή ότι ξέρω ότι δεν θα σε αφήσω, δεν θα παρατήσω τη σχέση, θα είμαστε μαζί, θέλω να είμαι πιστός και αφοσιωμένος απέναντί σου, σχεδιάζω και κάνω τα βήματά μου όσο πιο προσεκτικά μπορώ και θα συνεχίσω μέχρι το τέλος, προσέχω οτιδήποτε έχω κάνει λάθος στο παρελθόν, προσέχω να το διορθώσω τώρα και σου λέει να περιμένεις την κατάλληλη στιγμή. Περιμένω όπως και εγώ, έτσι και εσύ πρέπει, λέει, να περιμένεις την κατάλληλη στιγμή. Κάτι με φέρνει κοντά σου, εμείς ξέρουμε ότι είναι ο φύλακας άγγελός σου αυτός, που τον φέρνει κοντά του, σε φέρνει κοντά σου. Τι λέω, μωρέ, φέρνει αυτόν τον άνθρωπο κοντά σου. Κατάλαβες εσύ. Όχι, Παναγία μου, σε ζάλισα. Λοιπόν, νιώθω μια δύναμη να με φέρνει σε σένα και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε και λέει ότι θα σου κάνω μια έκπληξη, να σε καλέσω κάπου να βγούμε έξω μαζί, να μιλήσουμε, να τα βάλουμε κάτω, να δούμε τι έχει μείνει από την σχέση μας για να την ξαναπιάσουμε από την αρχή και να σου ανακοινώσω πράγματα που πιστεύω ότι θα σε χαροποιήσουν. Πάμε παρακάτω. Θα το κάνω, λέει, με έναν τρόπο που τον ψάχνω γιατί δεν τον ξέρω ακόμη, γι' αυτό και έχω αργήσει. Με τον ακόλουθο νερού είναι ένα άτομο αυτός που δεν ξέρει, είπαμε, πώς να διαχειριστεί την κατάσταση, δεν έχει εμπειρία. Μηνύματα, λέει, να περιμένεις από μένα, θα ξεκινήσουμε την επικοινωνία μαζί σου σε ό,τι αφορά με τη δική μας σχέση και θα σου ζητήσω να το πιάσουμε από την αρχή και να δημιουργήσουμε καινούργιες εμπειρίες μεταξύ μας. Η συνάντηση που θα γίνει τη θέλω κάπως ρομαντική και σε περιμένει και μία έκπληξη πάνω σε αυτό. Θα γίνει λοιπόν μία πρόσκληση, με κάποιον τρόπο θα σε κάνει μία πρόσκληση αυτό το άτομο και επίσης λέει ότι νιώθω ότι όταν σε σκέφτομαι εγώ, με σκέφτεσαι και εσύ. Άρα έχετε αυτή την πνευματική σύνδεση. Πάλι ακόλουθος φωτιάς. Στο παρελθόν, λέει, κοιτάζω τα λάθη μου στο παρελθόν και σκέφτομαι ότι ό,τι κι αν έπιανα, το σταματούσα στη μέση, ενθουσιαζόμουν, μετά κουραζόμουν, μετά βαριόμουν, ήμουν πολύ ανυπόμονο άτομο και δεν άφηνα να ξεμπερδέψουν τα πράγματα, να τελειώσουν και όλα τα σταματούσα στη μέση. Τώρα γυρίζω πίσω, βλέπεις ότι γυρίζει πίσω αυτός ο ακόλουθος και βλέπει τα συναισθήματά του προς εσένα και αυτό που βλέπει είναι τα λάθη που έχει κάνει. Θα έρθω όμως, λέει, ως αυτοκράτορας, δηλαδή έχοντας πλήρη εικόνα το τι θέλω και θέλω να σε κάνω αυτοκράτηρα μου, να κάνουμε μαζί σπίτι, οικογένεια, να έχουμε τα πάντα. Θα ζητήσω αυτή τη γέφυρα επικοινωνίας από σένα και επίσης θα σου πω να μετακινηθούμε, να βρεθούμε σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα, τέλος πάντων να χτίσουμε ένα καινούριο μέλλον μαζί. Το επάγγελμα αυτού του αυτοκράτορα μπορεί να είναι αρχιτέκτονας, μπορεί να είναι χτίστης, εννοώ να χτίζει οτιδήποτε, να έχει μεγάλη θέση εργασίας, να μην έχει μαλάκια στο κεφαλάκι του. Όλα τα ζώδια παίζουν εδώ, όλα, ιδιαίτερα ο κρυός. Έχει γίνει, λέει, ο κύκλος μας, έχει έρθει η ώρα μας για να μπορέσουμε να συναντηθούμε και εγώ θα πάρω 100 φορές, το λέει αυτό, την κατάσταση στα χέρια μου, κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν. Μελετάω λοιπόν τα σημάδια, μελετάω τα πάντα, μπορεί να κάνει και σχέδιο αυτός ο άνθρωπος, ότι σχεδιάζει, αλλά τι σχέδιο κάνει τώρα. Και στα επαγγελματικά του πραγματικά μπορεί να έχει κάτι με σχέδιο. Τέλος πάντων, σχεδιάζω, λέει, για να έρθω κοντά σου και αυτό, λέει, που παρατηρώ είναι ότι μου έδωσες πάρα πολύ αγάπη, κάτι το οποίο εγώ δεν το εκτίμησα στο παρελθόν, τώρα όμως το εκτιμώ, σε σένα που θυσιάστηκες για μένα με τη βασίλισσα του νερού και έκανες τα πάντα
Ίσως αυτό ήταν και το πρόβλημα, ότι έκανες τα πάντα και εγώ τα θεωρούσα όλα δεδομένα από σένα και δεν έβλεπα ότι είχες αφήσει μέχρι και τον εαυτό σου για μένα και με φρόντιζες τόσο πολύ που με έκανες να είμαι ένα άτομο το οποίο με τον ακόλουθο της φωτιάς ειδικά, ότι δεν ήξερα να το εκτιμήσω αυτό, γιατί τα είχα όλα. Οπότε δεν είχα κάποιο μέτρο άλλο σύγκρισης και δεν ήξερα να εκτιμήσω τι είναι αυτό από σένα που πήρα, γιατί πρώτη φορά πήρα τόσο πολύ αγάπη. Εδώ λέει ότι θα ήθελα να μην παραμελείς τον εαυτό σου και τώρα πια να κοιτάξεις εσένα, γιατί εγώ όταν θα έρθω θα κάνουμε μια υπέροχη οικογένεια μαζί, μια υπέροχη ενέργεια, γιατί λέει ότι πλέον είμαι σίγουρος ή σίγουρη, αλλά ιδιαίτερα σίγουρος ότι εγώ θέλω να κάνω οικογένεια μαζί σου, καινούριους φίλους, καινούργια πρόσωπα γύρω μας και το μόνο που θα σου ζητούσα είναι να ακούσεις την καρδιά σου για ακόμη μία φορά. Σε έχω πληγώσει πάρα πολύ με άλλα πρόσωπα που έβαλε ανάμεσά μας, γι' αυτό νιώθω και τις τύψεις και τις ενοχές και γι' αυτό σου λέω ότι αυτός ο ακόλουθος των ράδων, αυτό το ότι παρασυρώμουν ήταν από την ανοριμότητά μου και τώρα έχω οριμάσει. Σε έκανα να μην πιστεύεις σε σένα, σε δημιούργησα ανασφάλειες, σε παγίδευσα, είχα πολύ κτητικότητα, πολύ ζήλια όμως, όλα βγαίνανε να ξέρεις λέει και από ένα κομμάτι, ένα αίσθημα ζήλιας που είχα για σένα, γιατί φοβόμουνα και ήμουνα και ευθυνόφοβος και φοβόμουνα την ευθύνη της ζωής. Οπότε το έβαζα στα πόδια, τα ήθελε να σου πει. Με τα 9 ψήφι, 9 πεντάκτηνα όμως, τώρα λέει ότι είσαι το μόνο άτομο που μπορεί να με καλέσει κοντά του. Μόλις πιστέψεις, λέει, στον εαυτό σου και στην σχέση μας και στην επανασύνδεσή μας, εγώ, λέει, θα έρθω μπροστά σου. Έχεις κάνει, λέει, πολλή δουλειά με τον εαυτό σου τώρα ή χρειάζεται να κάνεις λίγο δουλίτσα με σένα, ειδικά αν μέχρι τώρα είσαι στη φάση που έχεις ανασφάλειες, θα πρέπει να τονώσεις την αυτοπεποίθησή σου. Σαν βασιλιάς πεντάκτηνο θέλω να σου δώσω τα πάντα και πάνω απ' όλα ασφάλεια. Θέλω να κάνουμε οικογένεια, το λέει συνέχεια αυτό το πράγμα. Θέλω να υποστηρίξω κάποιο παιδί σου ή παιδιά σου, αν έχεις εσύ. Και λέει ότι θα κάνω τη ζωή σου όσο πιο όμορφη μπορώ. Συγκλονιστικά πράγματα μας λέει και λέει αυτό πάλι ότι θέλει να είσαι στη δύναμή σου γιατί εσύ έχεις τη μοναδική δύναμη να μας καλέσεις ενεργειακά σαν ζευγάρι να είμαστε μαζί. Λοιπόν, είναι ένα άνοιγμα το οποίο μας λέει πόσο μετάνιωσε. Λέει ότι το καθυστερούσαν οι φοβίες περισσότερο. Παραδέχεται ότι ήταν πάρα πολύ ανώριμο άτομο. Μπορεί να έχετε και διαφορά ηλικίας κάποιοι. Βλέπει ότι εσύ θυσίασες τα πάντα και το φρόντισες αυτό το άτομο με την καλύτερη σου ενέργεια. Επίσης λέει ότι έχει βάλει το κεφάλι του κάτω και έχει δει ότι μπορεί να χρειάζεται κάποιες λεπτομέρειες αυτή η κατάσταση, αλλά θα τις τακτοποιήσει και πάνω απ' όλα πάνω στο κεφάλι του σε έχει με τύψεις και ενοχές και ο μόνος φόβος που έχει είναι ότι εάν θα το δεχτείς πίσω εσύ αυτό το άτομο ανησυχεί υπερβολικά πάνω σε αυτό. Λογικό είναι με αυτά που έχει κάνει φαντάζομαι. Έχει μια τέτοια ανησυχία, η αλήθεια είναι αυτή. Βέβαια εδώ μας λέει ότι είναι αβάσιμος ο φόβος γιατί και εσείς από την άλλη πλευρά το περιμένετε αυτό το άτομο και φεύγετε από μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Όταν πληγωθήκατε, είχε χαθεί ο κόσμος σας όλος. Βέβαια κάπως νιώθετε εδώ και με τον χρόνο ότι πλησιάζει ο χρόνος για να γίνουν όλα αυτά. Δυναμώνετε και γίνεστε ένα υπέροχο ζευγάρι, 9 πεντάκτηνα και βασιλιάς πεντάκτηνων, με ένα ζευγάρι το οποίο είναι συνδεδεμένο για όλη του τη ζωή, καρμικότητα, απίστευτη καρμικότητα. Είναι μια κάρτα του κάρματος αυτή, αλλά με την ισχυρή ενέργεια, την οποία φυσικά ξεκινάει από εσάς, από τα κορίτσια ιδιαίτερα. Πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν εδώ
Τι θα δούμε? Νιώθει τύψεις και ενοχές για ό,τι έχει κάνει, πετάγεται στον ύπνο του αυτό το πρόσωπο. Θέλει να έρθει κοντά σου, έχει αποκτήσει γνώση από όλα αυτά που έχουν συμβεί. Για να δούμε. Βασικά η γνώση που έχει αποκτήσει είναι ότι σε αγαπάει απίστευτα, ότι έχετε αγαπηθεί απίστευτα, είστε καρμικό ζευγάρι που έχει αγαπήσει ο ένας τον άλλον αληθινά. Πάνω στον αυτοκράτορα τη βγαίνει ότι υπήρχαν άτομα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, ιδιαίτερα μια μητέρα που το χειραγωγούσε αυτό το άτομο, μια γυναίκα πολύ ισχυρή, οποιαδήποτε γυναίκα, αλλά ιδιαίτερα μια μητέρα, οπότε ήταν κάποια λάθος πρόσωπα στη ζωή του. Πάνω στα 9 πεντάκτηνα δείχνει ότι αυτό που είπε, ότι θέλει να κάνετε γάμο, οικογένεια μαζί, εγκυμοσύνη βλέπουμε εδώ. Το έχει ξεκάθαρο στο μυαλό του αυτό το άτομο, αυτό το πράγμα. Τώρα, αν είχατε κάποιο γάμο εσείς στο παρελθόν και τον φόβιζαν κάποια βάρη που μπορεί να είχατε μαζί σας, ναι, το παραδέχτηκε ότι δεν άντεχε τα βάρη του. Στο παρελθόν ήταν ανώριμο αυτό το άτομο να τα διαχειριστεί, αλλά τώρα βεβαίως και θέλει το πιο σημαντικό, να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Πάμε, ακόλουθος ράδων λέει ότι ξεκινούσα, το σταματούσα στη μέση γιατί μου έφευγε ο ενθουσιασμός. Μας δείχνει λοιπόν ότι τώρα πια το σύμπαν, παρόλες τις βλακίες που έχει κάνει αυτό το άτομο, του δίνει ακόμη μία φορά την τύχη να έρθει κοντά σου. Τον ξαναφέρνει κοντά σου να βάλει μυαλό. Με τα 8 πεντάκτηνα λέει ότι έμαθα ό,τι έπρεπε να μάθω γιατί μου πήρε καιρό. Αλλά ό,τι έπρεπε να μάθω το έμαθα. Και μάλιστα πάλι μας λέει ότι είστε πολύ κοντά στο να γίνει αυτό και πάλι εγώ θα σου πω εάν το πιστεύεις, έτσι. Με τα 6 ξύφη θέλω, λέει, να τα βρούμε εδώ πέρα μεταξύ μας. Γιατί όλη αυτή η κατάσταση, αυτό που μας είπε και πριν, με αρρωσταίνει εμένα, τα 6 ξύφη έχουν μια τέτοια ενέργεια, ότι αυτός ο άνθρωπος περνάει κατάθλιψη αυτή τη στιγμή για όλα αυτά που σου έχει κάνει. Αρρωσταίνει μόνο στην ιδέα και θέλει να ανακουφιστεί γιατί σε έχει πληγώσει τόσο πολύ. Θέλει οπωσδήποτε να τα βρείτε, όπως και δίποτε, γιατί το νιώθει όλο αυτό πολύ μεγάλο βάρος επάνω του και επειδή το νιώθει πολύ μεγάλο βάρος επάνω του, ίσως νιώθεις και εσύ το ίδιο. Κάτι να σε πλακώνει εδώ στο στήθος, να νιώθεις αυτό το βάρος, να πνίγεσαι πολλές φορές, μπορεί να έχεις τέτοιες ενέργειες. Για να δούμε στο βασιλιά πεντάκτηνων που είπαμε ότι θέλει να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια στο σπίτι σας, να σου δημιουργήσει μια οικογένεια, ένα σπιτικό. Με τον υπότιτλο πεντάκτηνο λέει ότι, πώς το λένε, καταλαβαίνει ότι, τώρα εντάξει, τον στέλνει μια μεγαλύτερη δύναμη από τον ίδιο σε σένα και φυσικά θέλει να κάνει την κίνηση να έρθει, αλλά μας είπε πριν ότι νιώθει περίεργα, νιώθει ένα σμπρόξιμο, ότι κάτι του μιλάει στο μυαλό. Είναι ο φύλακας άγγελος σου λοιπόν που του λέει ότι πρέπει να έρθει κοντά σου. Για να δούμε λίγο εδώ με τα 8 πεντάκτηνα, σε ποια κατάσταση είσαι εσύ τώρα, αυτή τη στιγμή σε ποια κατάσταση είσαι. Τα κορίτσια, προσέξτε λίγο, πρέπει να φύγετε από την ανασφάλεια, λέει. Όσες είστε στην ανασφάλεια, δηλαδή δεν το πιστεύετε, πρέπει να δυναμώσετε. Εσείς που μένετε στο θυμό, σταματήστε το. Δεν μπορεί, είπαμε, να δουλέψει αυτό το πράγμα. Σταματήστε το, μην κουράζεστε. Όσοι δεν μπορείτε να συγχωρέσετε και έχετε θυμό, θα το πω και ξέρω ότι μπορεί να νευριάζεις με αυτό που λέω, αλλά δεν γίνεται να μην το πω. Σταμάτησέ το. Αν νιώθεις ότι δεν μπορείς να το συγχωρέσεις. Εντάξει, πρέπει να έρθει στη δύναμή σου. Μόνο έτσι θα γίνει αυτή η ενέργεια. Και αυτό εδώ είναι στα κορίτσια. Εντάξει, περισσότερο. Πάμε να δούμε στο αστέρι. Λέει ότι άκου και έχει πίστη πως τα όνειρά μας θα γίνουν πραγματικότητα. Οπότε βγαίνει μια γυναίκα εκεί που έχει μια οικονομική κατάσταση καλή. Άρα μας λέει ότι
θα σου δώσει και πλούτο. Εδώ δεν έχει να κάνει με άλλο πρόσωπο, έχει να κάνει με σένα τώρα αυτό. Λοιπόν, 3 κύπελα, θα σε καλέσει, είπαμε, έξω για να συναντηθείτε, για να δούμε, ναι, για να φέρει αυτές τις αλλαγές. Όταν θα σε καλέσει θα σου πει για να βρεθείτε, τι σου είπα και συνέχεια που βγαίνει, ότι να μετακομίσετε. Θα σου μιλήσει για μετακόμιση, για αλλαγές, για γάμο, για τέτοια πράγματα. Θα πρέπει να είσαι προετοιμασμένη κάπως, αν το θέλεις αυτό το πράγμα, και μην απαντήσεις επιπόλαια ναι το θέλω. Πρόσεξε, θέλω να απαντήσεις μέσα σου με ό,τι έχει να κάνει με τα 3 ξύφη, αν είσαι σε θέση να μην σκέφτεσαι το παρελθόν στο μέλλον σου και να τα αφήσεις όλα πίσω. Αν είσαι σε αυτή τη θέση, βεβαίως και θα γίνουν οι αλλαγές, γιατί είπαμε ότι έχετε αληθινή αγάπη μεταξύ σας. Λοιπόν, με τον ακόλουθο νερού, για να δούμε πώς θα κάνει την προσφορά. Ναι, λέει αυτός ότι είσαι κάτι πάρα πολύ καλό για αυτόν, όπως και για σένα είναι αυτός κάτι πάρα πολύ καλό πλέον. Μεταξύ σας λοιπόν έχετε θέματα να λύσετε, δεν έχουν λυθεί τα θέματά σας, θα τα βάλετε κάτω, θα τα λύσετε. Εσένα σου λέει να προσέχεις τον εαυτό σου και να αρχίσεις να τον αγαπάς, για να δούμε, για να γίνουν οι προσδοκίες σου πραγματικότητα, αυτό πρέπει να κάνεις. Επίσης είναι σαν να ξέρει κατά μία έννοια, δες τώρα τι μου λέει, απ' τη μία φοβάται γιατί νιώθει τις ενοχές, αλλά απ' την άλλη σαν να ξέρει ότι είσαι εκεί και περιμένεις. Και επίσης λέει ότι για αυτές τις αλλαγές έχει και αυτό το άτομο την ίδια προσδοκία. Για να δούμε τώρα την κάρτα κλειδί τι πέφτει εδώ πάνω, για να δούμε αν μπορείτε να συγχωρέσετε εσείς, για να δούμε, ναι, γιατί λέτε ότι θέλετε ένα κοινό μέλλον με αυτόν τον άνθρωπο, παρακολουθείτε βέβαια τις εξελίξεις, ιδιαίτερα αν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα, παρακολουθείτε και λέει θα πρέπει να δείτε και να είστε σίγουροι ότι έχει τελειώσει με τα τρίτα πρόσωπα, έτσι αυτό το ξέρεις, εντάξει. Αυτό, εντάξει, εγώ τη λέω εδώ όλα καλά, αλλά εσύ θα πρέπει να είσαι σίγουρη ή σίγουρος ότι αν υπήρχαν τρίτα πρόσωπα έχει τελειώσει όλο αυτό. Με την κάρτα της δύναμης τώρα, λέει, έχετε τη δύναμη να δουλέψετε όλη την ιστορία σας, ό,τι και αν έχει συμβεί. Επίσης εδώ λέει ότι μπορεί να δουλεύετε στον ίδιο χώρο ή να κάνετε μια δουλειά μεταξύ σας στο μέλλον για το κομμάτι της ασφάλειας, να σου κάνει μια δική σου επιχείρηση, να δουλέψετε μαζί σε μια επιχείρηση στη δουλειά του, στη δουλειά σου. Τον ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Πάμε να δούμε τώρα για την μητέρα ή για όποιο άτομο υπάρχει γύρω του που τον χειραγωγεί, να δούμε τι γίνεται εκεί. Για να δούμε τι γίνεται εκεί. Εκεί λοιπόν έχουν πράγματα να ξεκαθαρίσουν μεταξύ τους. Θέλει να το κάνει, ιδιαίτερα μητέρα μου βγαίνει εδώ. Θέλει να το κάνει με το δικό του τρόπο, λέει. Υπάρχουν κάποια ζητήματα που λέει πρέπει να τα λύσει με το δικό του τρόπο, γιατί η μητέρα του συνήθως θέτει ζητήματα υγείας, ότι θα τον αποποιήσει από το σπίτι, θα το διώξει, κάτι τέτοια πράγματα λέει αυτή η γυναίκα, αυτό εκμεταλλεύεται και κάπως βλέπεις ότι θέλει να κάνει αυτή το κουμάντο επάνω του και να αποφασίζει αυτή για όλους σας. Έχει περάσει λοιπόν μεγάλο χρονικό διάστημα που έχετε να συναντηθείτε και γι' αυτό έχει και το φόβο μήπως βρίσκεσαι με κάποιον άλλον εσύ. Τον έχει πιάσει και μία ζήλια αυτού του ανθρώπου. Το σύμπαν, είπαμε όμως, παρόλα αυτά σας θέλει μαζί, ό,τι και να γίνεται. Ό,τι και να γίνεται, καλά σου είπα, έχεις πάνω στο κεφάλι σου τον κλέφτη. Ο κλέφτης είναι τα τρίτα πρόσωπα, έτσι. Για να δούμε, θα φύγουν αυτά. Ο σύντροφός σου βγαίνει εδώ, προς το παρόν είστε πλάτη. Πάμε να δούμε εδώ στο μέλλον σας τι βγαίνει. Στο μέλλον σας βγαίνει ότι, αυτό που σου λέω πάντα, ότι εάν θα περιμένεις θα πάρεις πολύ περισσότερα πράγματα από αυτόν τον άνθρωπο. Επίσης βγαίνει ότι υπήρχε σε μία σχέση και για λόγους οικονομικούς.
σε μία σχέση. Όχι για χρήματα Sony και Ντε, να μην μπορούσε να φύγει από εκεί, γιατί είχαν οικονομικά ζητήματα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με χρήματα. Όχι Sony και καλά να έχει κάποιος πολλά λεφτά, βέβαια θα μπορούσε να είναι και αυτό. Έτσι. Για να δούμε λίγο τώρα εδώ το κορίτσι μπροστά του τι έχει. Μπροστά του έχει ότι και οι δυο σας σκέφτεστε ο ένας τον άλλον και κοιτάτε το μέλλον σας. Σκέφτεστε ότι και αγαπάτε και είστε ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον. Έχετε μπροστά σας να αντιμετωπίσετε τελικά αυτή τη μαμά που θα δούμε τι ρόλο θα παίξει. Περιμένετε αυτό το μήνυμα για αυτές τις αλλαγές, το περιμένετε. Η μαμά σας πνίγει εδώ, αλλά οκ, κάπως θα λυθεί το θέμα, για να δω. Να, η μαμά σας απογοητεύει ακόμη μια φορά, αλλά για να δω θα παίξει ρόλο. Όχι, γιατί εσείς θα την κάνετε την καινούργια αρχή, είτε θέλει η μανούλα, είτε όχι. Για να δούμε στα μηνύματα, αυτό λέει εδώ, ότι εγώ θέλω να σου ξεκαθαρίσω. Εσύ θα το συζητήσεις τώρα εδώ πέρα, ξέρεις τώρα με κάποιο άτομο, για να δούμε, ναι, θα σου τα ξεκαθαρίσει και ακόμη μια φορά επιμένει η κάρτα, αυτό είναι καλό, που μας λέει ότι θα σου ζητήσει να το δουλέψετε. Θα σου πει για τη μαμά ότι κάπως θα στο γλυκάνει λίγο το θέμα, θα σου πει κάτι καλό που πιστεύει ότι έχει καταφέρει σε σχέση με τη μαμά. Βέβαια εσύ πάλι απογοητεύεσαι, αλλά αυτή τη φορά θα σου πω ότι μην της δώσεις και τόσο αξία, μην ασχολείσαι με αυτά που λέει ή που κάνει, κατάλαβες, μην ασχολείσαι κι εσύ. Λοιπόν, για να δούμε. Ωραία, εδώ είστε ακόμα σε μία φυλακή. Φυλακή επίσης είναι και η πολλή δουλειά που χρειάζεται αυτή η ιστορία ή μπορεί να δουλεύετε και πάρα πολύ και οι δυο σας. Στο σπίτι σας λοιπόν, στο παρελθόν που είχε μπει ο κλέφτης και σας αρρώστησε, τελειώνει αυτό όλο με επιτυχία. Πάνω στο σύντροφό σου βγαίνει η νίκη, ότι θα νικήσεις ό,τι και να είχε συμβεί και η τελική κάρτα είναι η ενέργεια του θανάτου, δηλαδή της αναγέννησης, που σημαίνει ότι θα το κλείσατε ένα κύκλο, έτσι τα λέμε αυτά συνέχεια, κλείσατε ένα κύκλο λοιπόν και θα το πιάσετε όλο μα όλο από την αρχή. Καινούρια ενέργεια, αυτό θέλει και αυτό το άτομο, να το πιάσετε από την αρχή, να μην ζήσετε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Για να δούμε λοιπόν εδώ ποια θα είναι η αναγέννηση, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα λύσετε εδώ, γιατί είπαμε έχετε να ξεκαθαρίσετε και πράγματα. Θα βάλετε τα του οίκου σας κάτω και θα ξεκαθαρίσετε ποιος θα μπει στο σπίτι, ποιος δεν θα μπει στο σπίτι. Ξέρεις και αυτός τώρα πια θέλει κάπως να προφυλάξει το χώρο του, κάτι που στο παρελθόν δεν έκανε, γιατί θέλει, λέει, να είναι σίγουρος για τους ανθρώπους που μπαίνουν μέσα. Αλλάζει τύχη σας λοιπόν πάνω σε αυτό και πηγαίνει το κορίτσι στο αγόρι. Κατάλαβες, κάνετε μια κίνηση εδώ, όπως βλέπεις, κίνηση ο ένας, κίνηση ο άλλος, που είπαμε ότι είναι το δώρο σας. Πάνω στην αγάπη σας φεύγουν τα σύννεφα, πάνω στην πολλή δουλειά και όλα αυτά τα ξεκαθαρίσματα εδώ, επιμένει ο ήλιος να βγούνε όλα στην επιφάνεια και θα βγούνε. Όλο αυτό είπαμε έγινε για να αποκτήσετε μια σοφία μεγάλη και όχι μόνο εσείς και οι άνθρωποι γύρω σας, δηλαδή και αυτοί που θέλαν, που δεν θέλανε, εδώ θα καταλάβουν ότι εσείς δεν μπορείτε να ζήσετε χώρια. Έχουμε αυτή τη νέα σελήνη στο τοξότη εδώ. Στο σπίτι σας βγαίνετε εσείς που το περιφορείτε, πάνω στο δώρο είναι οι λύσεις που θα βρεθούν και θα καθίσετε κάτω εδώ, βλέπεις, θα το δουλέψετε όλο αυτό και θα βρείτε τις λύσεις. Στα άλλα πρόσωπα δείχνει ότι τώρα πια φεύγουν άτομα τα οποία κάνατε πολλά δάκρυα. Στις αλλαγές επάνω βγαίνει ότι ήρθε η ώρα, πώς να σου το πω τώρα, ήρθε η ώρα να... Έλα ρε, τώρα με ξέρεις, κόλλησα, άμα κολλάω, τι να κάνουμε. Πες τόση ώρα, θα ξεκολλήσω. Ήρθε η ώρα λοιπόν εδώ να είστε μαζί, γιατί είναι η κάρτα, όσο περίεργη και να σου φαίνεται,
ότι βλέπεις εδώ το φύλλο που δημιουργεί μια καρδούλα εδώ, σαν όστρακο, σαν φύλλο, όπως θέλεις πες το. Πάνω σε βράχο, δες τη θάλασσα εδώ, πόσο ήρεμη είναι, τα σύννεφα φεύγουν και εδώ είναι η αγάπη σας που αγαπάτε το ένα στον άλλο και τα κομμάτια αυτά ήταν κομμένα, το ένα ήταν από εδώ, το άλλο ήταν από εκεί και ήρθε η ώρα να συνδεθεί αυτή η αγάπη, να ενωθείτε εσείς οι δύο. Δες πόσο απίστευτο είναι. Είναι η κάρτα που μας δείχνει ότι αγαπά το ένα στον άλλον. Αυτή είναι η κάρτα που λέει ότι έχετε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, να το πω έτσι. Εντάξει. Ε, αυτή η κάρτα είναι άλλη τράπουλα εδώ είναι άλλη, αυτό δείχνει. Κάτσε λίγο, φεύγουν τα σύννεφα λοιπόν. Κάτσε να δω που ήμουνα, περίμενε. Η πίστη σας θα σας οδηγήσει σε αυτήν τη μεγάλη νίκη, το ξέρεις βέβαια και από άλλες φορές που το συζητάμε. Πάνω στις προσδοκίες σου θα σε βοηθήσουν και οι φίλοι. Η απογοήτευση από αυτόν τον άνθρωπο που υπήρχε θα αλλάξει γιατί είναι και αυτός διατεθειμένος τώρα να δουλέψει για το σπίτι σας και στη δουλειά αυτός δεν σου είπα εγώ ότι θέλει να έρθει για να τα ξεκαθαρίσετε. Έρχεται τρέχοντας για να τα ξεκαθαρίσετε. Και πώς το λένε, με την Σελήνη που ξαναβγήκε, με τη Σελήνη ξεκινήσαμε, με τη Σελήνη τελειώσαμε, ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουν όλα, να σου κάνει αυτές τις αποκαλύψεις, να σου πει, κλείνει λοιπόν με το να λέει το άνοιγμα ότι να μην ανησυχείς γιατί είναι χωρίς λόγο η ανησυχία, θα έχεις την διαίσθησή σου πολύ αυξημένη, πρόσεξε τα σημάδια, με τα ίδια λόγια τελειώνω και θα γίνουν αποκαλύψεις που θα ξεκαθαρίσουν τα πάντα στο μεταξύ σας, στη ζωή σας, θα βρείτε τις λύσεις εσείς, αυτός, ο ένας είστε στους δρόμους τώρα, ο ένας ξεκίνησε από εδώ, ο άλλος ξεκίνησε από εκεί για να μπορέσετε να καταφέρετε να συναντηθείτε κάπου γιατί είπαμε ότι η αγάπη σας είναι αληθινή. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο κάνε ένα like, γράψε το σχόλιο σου από κάτω. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό και αν το κάνεις πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Αν θέλεις επίσης ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10, πρώτα θα ζω βέβαια, κάνουμε ένα 2ωρο live παρεούλα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Επανασυνδέσεις. Έχουμε νέα σελήνη, πανσέλινο, δείχνει και το χρονικό διάστημα περίπου που είναι αυτό, που είναι μέχρι τις 15 Δεκέμβρη περίπου. Ναι, όντως, γιατί εκεί τελειώνει η αναδρομή του Ερμή και εκεί λέμε είναι το σημείο από τώρα, ας πούμε, μέχρι και τότε, το σημείο που θα παίξει πάρα πολύ αυτό. Εγώ λέω μέχρι τις 21 Δεκεμβρίου και επίσης κατ' επέκταση βάζω και όλο τον Ιανουάριο που θα έχουμε πολύ έντονες τις επανασυνδέσεις. Όχι ότι δεν θα έχουμε μετά, εγώ κάτι πιστεύω μέσα μου, σύμφωνα με αυτά που βλέπω, ότι θα έχουμε και τον Ιανουάριο πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.